Κύριοι, εδώ είναι μια αλήθεια που οι περισσότεροι άνδρες άνω των 60 δεν έχουν ακούσει ποτέ και μπορεί να σας σοκάρει. Όσο πιο σκληρά προσπαθείτε να επιβάλλετε μια στήση, τόσο πιο σιωπηλά το σώμα σας την απενεργοποιεί, όχι επειδή είστε χαλασμένοι, όχι επειδή είστε αδύναμοι, αλλά επειδή μετά τα 60, η προσπάθεια δεν είναι πλέον αυτό που δημιουργεί τις στήσεις. Στην πραγματικότητα, η προσπάθεια είναι συχνά αυτό που τις καταστρέφει. Για πολλούς από εσάς, αυτός ο αγώνας συμβαίνει σιωπηλά. Ξαπλώνετε εκεί, νιώθοντας επιθυμία στο μυαλό σας, αλλά το σώμα σας διστάζει, εξασθενεί ή μουδιάζει. Νιώθετε την πίεση να βιαστείτε πριν χαθεί. Σφίγγετε τους μύες σας. Κρατάτε την αναπνοή σας. Πιέζετε τον εαυτό σας ψυχικά, ελπίζοντας ότι η δύναμη της θέλησης θα κάνει το σώμα σας να ανταποκριθεί. Και όταν δεν το κάνει, η απογοήτευση είναι βαθιά. Δεν επηρεάζει μόνο την οικειότητα. Επηρεάζει την αυτοπεποίθηση, την ταυτότητα, ο σιωπηλός φόβος ότι ίσως αυτό το μέρος της ζωής έχει τελειώσει, αρχίζει να εισχωρεί. Εδώ είναι το παράδοξο που κανείς δεν εξήγησε ποτέ. Οι στήσεις δεν είναι μια αντίδραση δύναμης, είναι μια ήρεμη αντίδραση. Όσο πιο χαλαρό είναι το νευρικό σας σύστημα, τόσο ισχυρότερο γίνεται το δυναμικό της στήσης σας. Όσο πιο ανήσυχοι, βιαστικοί ή πιεσμένοι νιώθετε, τόσο πιο γρήγορα το σώμα σας μεταβαίνει σε κατάσταση απενεργοποίησης. Γι' αυτό τα χάπια μερικές φορές αποτυγχάνουν και γι' αυτό η σκληρότερη προσπάθεια συχνά κάνει τα πράγματα χειρότερα. Αλλά εδώ είναι η υπόσχεση που θέλω να ακούσετε καθαρά. Αυτό δεν είναι μια μακρά διαδικασία. Όταν ενεργοποιείτε το σωστό νεύρο με τον σωστό τρόπο, το σώμα σας μπορεί να αρχίσει να ανταποκρίνεται διαφορετικά μέσα σε 24 ώρες, μερικές φορές νωρίτερα, χωρίς εξαναγκασμό, χωρίς αμηχανία, απλώς δουλεύοντας με τη βιολογία σας αντί να την πολεμάτε. Το όνομά μου είναι Δράς, Ελένη Ανδριωτάκη. Είμαι πιστοποιημένη ουρολόγος και για περισσότερα από 30 χρόνια έχω βοηθήσει άνδρες άνω των 60 να καταλάβουν γιατί το σώμα τους άλλαξε και πώς να επαναφέρουν με ασφάλεια και φυσικότητα την αυτοπεποίθηση και την απόδοση. Και αυτό που πρόκειται να σας δείξω στη συνέχεια είναι το σημείο όπου αυτή η αλλαγή πραγματικά ξεκινά. Πριν προχωρήσουμε, θέλω να σας προσκαλέσω να κάνετε ένα μικρό βήμα μαζί μου. Αν δεν έχετε εγγραφεί ακόμα, κάντε το τώρα και ενεργοποιήστε το καμπανάκι ειδοποιήσεων για να μην χάσετε μελλοντική καθοδήγηση που δημιουργήθηκε ειδικά για άνδρες άνω των 60. Και στα σχόλια γράψτε ένα αν αυτό το μήνυμα σας αγγίζει ή 0 αν θέλετε να το βελτιώσω. Γιατί αυτό που ακολουθεί είναι το σημείο όπου ξεκινά η πραγματική κατανόηση. 1. Γιατί οι στήσεις αποτυγχάνουν μετά τα 60 δεν είναι αυτό που νομίζετε. Επιτρέψτε μου να ξεκινήσω αυτή την ενότητα με μια αλήθεια που πολλοί άνδρες δεν είναι προετοιμασμένοι να ακούσουν, αλλά μια αλήθεια που μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βλέπετε το σώμα σας για πάντα. Για τους περισσότερους άνδρες άνω των 60, οι στήσεις δεν εξασθενούν επειδή το σώμα έχει φτάσει στα όρια του. Εξασθενούν επειδή το σώμα έχει μάθει να προστατεύει τον εαυτό του για πάρα πολύ καιρό. Αυτή η διάκριση έχει μεγαλύτερη σημασία από ό,τι συνειδητοποιείτε, επειδή μετατοπίζει την ιστορία από την απώλεια στην κατανόηση. Έχω καθίσει με άνδρες που πίστευαν ότι το σώμα τους απλώς τους είχε εγκαταλείψει. Άνδρες που έκαναν τα πάντα σωστά σε όλη τους τη ζωή. Δούλεψαν σκληρά, παρέμειναν πειθαρχημένοι, απέφευγαν τα παράπονα και σήκωναν την ευθύνη σιωπηλά για δεκαετίες. Και τώρα, στις πιο ιδιωτικές στιγμές της ζωής τους, νιώθουν προδομένοι από ένα σώμα που δεν ανταποκρίνεται πλέον όπως παλιά. Αυτός ο πόνος σπάνια εκφράζεται φωναχτά, αλλά κάθεται βαρύ στο στήθος. Εμφανίζεται ως απογοήτευση, αμηχανία και ένας σιωπηλός φόβος ότι κάτι ουσιαστικό έχει χαθεί. Αυτό που οι περισσότεροι άνδρες δεν καταλαβαίνουν είναι ότι το γυράσκον ανδρικό σώμα δεν απενεργοποιεί την οικειότητα. Σφίγγεται, φυλάσσεται, παραμένει σε εγρήγορση. Χρόνια άγχους, πίεσης και αυτοπροσδοκιών προετοιμάζουν το νευρικό σύστημα να παραμένει σε υψηλή εγρήγορση, ακόμα και όταν ο κίνδυνος έχει περάσει προπολού. Και ένα σώμα σε εγρήγορση δεν μπορεί να ανοιχτεί στη διέγερση. Δεν έχει σημασία πόσο ισχυρή είναι η επιθυμία στο μυαλό. Το σώμα ακούει πρώτα την ασφάλεια, όχι την πρόθεση.
Μετά τα 60, το νευρικό σύστημα γίνεται ο φύλακας. Αν αισθανθεί επίγον, πίεση ή φόβο αποτυχίας, ανακατευθύνει το αίμα μακριά από το ανδρικό μόριο χωρίς να ζητήσει άδεια. Γι' αυτό τόσοι πολλοί άντρες περιγράφουν στήσεις που ξεκινούν αλλά δεν διαρκούν ή ανταποκρίνονται μια μέρα και εξαφανίζονται την επόμενη. Μοιάζει απρόβλεπτο, σχεδόν σκληρό, αλλά στην πραγματικότητα το σώμα κάνει ακριβώς αυτό για το οποίο εκπαιδεύτηκε να προστατεύει. Υπάρχει μια σιωπηλή θλίψη όταν το συνειδητοποιεί κανείς αυτό. Πολλοί άντρες κατηγορούν τον εαυτό τους. Νομίζουν ότι έχουν χάσει την πειθαρχία, την αυτοπεποίθηση ή τον ανδρισμό τους, αλλά η αλήθεια είναι πολύ πιο συμπονετική. Το σώμα σας δεν σας έχει εγκαταλείψει. Απλώς μιλούσε μια γλώσσα που δεν σας έμαθαν ποτέ να καταλαβαίνετε. Και μόλις αναγνωρίσετε ότι οι στήσεις μετά τα 60 δεν είναι μια δοκιμασία δύναμης, αλλά μια αντανάκλαση της εσωτερικής ηρεμίας, κάτι αρχίζει να αλλάζει συναισθηματικά. Ο αγώνας γίνεται λιγότερο προσωπικός και περισσότερο βιολογικός. Αυτή η κατανόηση είναι το σημείο όπου ξεκινά η ανακούφιση, γιατί αν το πρόβλημα ήταν πραγματικά μόνο η ηλικία, δεν θα μπορούσατε να κάνετε τίποτα. Αλλά αν το πρόβλημα είναι ένα νευρικό σύστημα κολλημένο σε κατάσταση προστασίας, τότε υπάρχει ένας σαφής δρόμος προς τα εμπρός. Ένας δρόμος που δεν περιλαμβάνει εξαναγκασμό, κυνήγι ή απόδειξη οτιδήποτε στον εαυτό σας ή σε οποιονδήποτε άλλον. Και αυτό μας φέρνει στο βαθύτερο ερώτημα, στο οποίο κάθε άντρας άνω των 60 αξίζει μια απάντηση. Αν το σώμα προστατεύει τον εαυτό του, τι ακριβώς ελέγχει αυτή την προστασία? Και πώς μπορείτε να την απενεργοποιήσετε απαλά, χωρίς να πολεμάτε τον εαυτό σας? 2. Το νεύρο που αποφασίζει τα πάντα. Υπάρχει μια στιγμή που κάθε άντρας άνω των 60 θυμάται, ακόμα και αν δεν μιλά ποτέ για αυτήν. Η στιγμή που η επιθυμία είναι εκεί, η κατάσταση είναι σωστή, η σύνδεση είναι πραγματική. Και όμως, το σώμα διστάζει. Εκείνη τη στιγμή, πολλοί άντρες πιστεύουν ότι κάτι μηχανικό έχει αποτύχει. Ροή αίματος, ορμόνες, ηλικία. Αλλά τι θα γινόταν αν σας έλεγα ότι η πραγματική απόφαση πάρθηκε πολύ πριν από εκείνη τη στιγμή από ένα σύστημα που δεν σας έμαθαν ποτέ να προσέχετε? Εδώ είναι το σοκ που οι περισσότεροι άντρες δεν ακούνε ποτέ. Οι στήσεις δεν ελέγχονται από την επιθυμία, την έλξη ή την προσπάθεια. Ελέγχονται από το νευρικό σας σύστημα. Και μετά τα 60, αυτό το σύστημα γίνεται η τελική αρχή. Δεν μπορείτε να διαπραγματευτείτε μαζί του. Δεν μπορείτε να το διατάξετε. Μπορείτε μόνο να συνεργαστείτε μαζί του. Το νευρικό σας σύστημα υπάρχει για έναν λόγο, την επιβίωση. Θέτει συνεχώς ένα μοναδικό ερώτημα, συχνά χωρίς να το γνωρίζετε. Είμαι ασφαλής αυτή τη στιγμή. Όταν η απάντηση είναι ναι, το σώμα ανοίγει, οι μύες μαλακώνουν, τα αιμοφόρα αγκία διαστέλλονται, η αίσθηση βαθαίνει, η οικειότητα γίνεται δυνατή. Αλλά όταν η απάντηση είναι όχι, έστω και ανεπαίσθητα, το σώμα κλείνεται άμεσα και πλήρως. Για πολλούς ηλικιωμένους άντρες, το νευρικό σύστημα έχει περάσει χρόνια, ζώντας σε κατάσταση επαγρύπνησης. Δεκαετίες πίεσης, ευθύνης, προθεσμιών, οικονομικού άγχους, ανησυχιών για την υγεία και ανίποτων ανησυχιών προετοιμάζουν το σώμα να παραμένει σε εγρήγορση. Ακόμη και σε στιγμές που θα έπρεπε να αισθάνονται ήρεμοι, το σύστημα παραμένει σε επιφυλακή. Και ένα σώμα σε επιφυλακή δεν μπορεί να παραδοθεί στη διέγερση. Γι' αυτό, οι στήσεις μετά τα 60 μοιάζουν απρόβλεπτες. Ένα βράδυ τα πράγματα λειτουργούν, το επόμενο όχι. Η ασυνέπεια δημιουργεί άγχος και αυτό το άγχος στέλνει στο νευρικό σύστημα ένα ακόμη ισχυρότερο μήνυμα ότι κάτι δεν πάει καλά. Το σώμα ανταποκρίνεται με τον μόνο τρόπο που ξέρει, σφίγγοντας, περιορίζοντας τη ροή του αίματος και απομακρύνοντας ενέργεια από το ανδρικό μόριο. Αυτό που το κάνει τόσο επώδυνο είναι ότι οι άντρες συχνά εσωτερικεύουν την αποτυχία. Πιστεύουν ότι αντικατοπτρίζει αδυναμία ή απώλεια ταυτότητας. Αλλά το νευρικό σύστημα δεν ενδιαφέρεται για την περηφάνεια ή τον ανδρισμό. Ενδιαφέρεται για την ασφάλεια. Αν αισθανθεί πίεση, φόβο αποτυχίας ή συναισθηματική ένταση, επιλέγει την προστασία κάθε φορά. Γι' αυτό επίσης η δύναμη της θέλησης δεν κάνει τίποτα. Δεν μπορείτε να σκεφτείτε τον δρόμο προς μια στήση αν το νευρικό σύστημα είναι σε επιφυλακή. Στην πραγματικότητα, όσο περισσότερο παρακολουθείτε τον εαυτό σας,
τόσο μεγαλύτερη πίεση δημιουργείται και τόσο ισχυρότερη γίνεται η απενεργοποίηση. Αυτό δεν είναι προσωπικό ελάττωμα. Είναι ένα βιολογικό αντανακλαστικό. Ωστόσο, υπάρχει κάτι σιωπηλά καθησυχαστικό σε αυτή την αλήθεια. Γιατί αν ένα σύστημα αποφασίζει τα πάντα, τότε το να μάθετε πώς να επικοινωνείτε με αυτό το σύστημα αλλάζει τα πάντα. Το νευρικό σύστημα δεν είναι ο εχθρός σας. Ακούει. Είναι δεκτικό και όταν προσεγγίζετε με τον σωστό τρόπο, μπορεί να οδηγηθεί πίσω σε μια κατάσταση όπου η οικειότητα αισθάνεται ξανά ασφαλής. Το ερώτημα δεν είναι πλέον αν οι στήσεις είναι δυνατές μετά τα 60. Το πραγματικό ερώτημα γίνεται αυτό. Ποια οδός μέσα στο σώμα σας έχει τη δύναμη να ηρεμήσει το νευρικό σύστημα και να ανοίξει ξανά την πόρτα στη φυσική διέγερση και γιατί σε τόσο λίγους άντρες έχει δειχθεί ποτέ πώς να τη χρησιμοποιήσουν. 3. Γνωρίστε το πνευμονογαστρικό νεύρο, τον κρυφό σας διακόπτη στήσης. Αυτό που πρόκειται να σας πω μπορεί να σας φανεί ανησυχητικό στην αρχή, επειδή σημαίνει κάτι πολύ σημαντικό. Για χρόνια, η δύναμη να αποκαταστήσετε τη στήση σας δεν έλειπε ποτέ, ήταν απλώς κρυμμένη σε κοινή θέα. Ενώ οι άντρες διδάσκονταν να κυνηγούν ορμόνες, ροή αίματος και κόλπα απόδοσης, ο αληθινός διακόπτης αποφάσιζε σιωπηλά τα πάντα στο παρασκήνιο, χωρίς θόρυβο, χωρίς δράμα, χωρίς να ζητά την προσοχή σας. Αυτός ο διακόπτης είναι το πνευμονογαστρικό νεύρο. Οι περισσότεροι άντρες έχουν ακούσει το όνομα, αλλά σχεδόν κανείς δεν έχει πληροφορηθεί τι πραγματικά κάνει για την οικειότητα μετά τα 60. Το πνευμονογαστρικό νεύρο δεν είναι εμείς. Δεν είναι αδένας. Είναι ένας αυτοκινητόδρομος επικοινωνίας που εκτείνεται από τον εγκέφαλό σας κάτω από την καρδιά, τους πνεύμονες, το στομάχι και στο κέντρο του πιελικού σας συστήματος. Είναι το νεύρο που λέει στο σώμα σας αν είναι αρκετά ασφαλές για να αφεθεί. Όταν αυτό το νεύρο είναι ενεργό, το σώμα μαλακώνει, η αναπνοή επιβραδύνεται, τα αιμοφόρα αγγεία ανοίγουν, οι πιελικοί μύες απελευθερώνουν το σφίξιμό τους, το αίμα επιτέλους επιτρέπεται να κινείται ελεύθερα εκεί που έχει μεγαλύτερη σημασία. Αυτό δεν είναι διέγερση που δημιουργείται από τον ενθουσιασμό. Αυτό είναι διέγερση που επιτρέπεται από την ηρεμία και αυτή η διαφορά αλλάζει τα πάντα. Όταν το πνευμονογαστρικό νεύρο είναι ήσυχο ή μπλοκαρισμένο από χρόνια άγχους, συμβαίνει το αντίθετο. Το στήθος σφίγγεται. Η αναπνοή γίνεται ρηχή. Η πίελος κρατά ένταση χωρίς να το συνειδητοποιείτε. Η ροή του αίματος περιορίζεται όχι επειδή κάτι είναι χαλασμένο, αλλά επειδή το σώμα εξακολουθεί να φυλάσσεται. Σε αυτή την κατάσταση, οι στήσεις γίνονται εύθραυστες, ασυνεπείς ή απουσιάζουν εντελώς. Έχω παρακολουθήσει άντρες να κάθονται μπροστά μου, με τους ώμους τεταμένους, το σαγόνι σφιγμένο, πεπισμένους ότι το πρόβλημά τους βρισκόταν στο ανδρικό μόριο. Όταν τους εξήγησα ότι το πραγματικό ζήτημα βρισκόταν ψηλότερα, στην ικανότητα του νευρικού συστήματος να χαλαρώσει, πολλοί από αυτούς σιώπησαν. Όχι επειδή ήταν μπερδεμένοι, αλλά επειδή κάτι επιτέλους έβγαζε νόημα. Είχαν περάσει χρόνια, πολεμώντας το σώμα τους, χωρίς να συνειδητοποιούν ποτέ ότι το σώμα τους ζητούσε άδεια, όχι πίεση. Υπάρχει κάτι βαθιά συναισθηματικό σε αυτή τη συνειδητοποίηση. Αναδιαμορφώνει τον αγώνα. Σταματάτε να βλέπετε τον εαυτό σας ως κάποιον που αποτυγχάνει και αρχίζετε να τον βλέπετε ως κάποιον του οποίου το σώμα περίμενε το σωστό σήμα. Το πνευμονογαστρικό νεύρο είναι αυτό το σήμα. Είναι η οδός που μετατοπίζει το σώμα σας από την κατάσταση επιβίωσης πίσω στην κατάσταση σύνδεσης. Γι' αυτό οι άντρες μπορούν να αισθανθούν μια ξαφνική ζεστασιά, μια χαλάρωση, μια αίσθηση παρουσίας όταν αυτό το νεύρο ενεργοποιείται. Είναι το σώμα που θυμάται πώς να ανοιχτεί ξανά. Όχι με βία, όχι με απόγνωση, αλλά φυσικά, με τον τρόπο που ήταν πάντα σχεδιασμένο. Και εδώ είναι το μέρος που μένει με πολλούς άντρες πολύ καιρό αφού το ακούσουν. Δεν ενεργοποιείται αυτό το νεύρο προσπαθώντας σκληρότερα. Το ενεργοποιείται επιβραδύνοντας, αναπνέοντας διαφορετικά, στέλνοντας ένα μήνυμα ασφάλειας αντί για επίγον. Αυτό δεν είναι απώλεια ελέγχου. Είναι μια επιστροφή σε αυτόν. Μόλις το καταλάβετε αυτό, αναδύεται ένα νέο ερώτημα. Ένα που αλλάζει την κατεύθυνση όλων όσων ακολουθούν. Αν αυτό το νεύρο κρατά πραγματικά το κλειδί, πώς το ενεργοποιείτε σωστά, γρήγορα και με ασφάλεια χωρίς χάπια,
χωρίς εξοπλισμό και χωρίς να ασκείτε περισσότερη πίεση στον εαυτό σας από ό,τι μπορεί να αντέξει το σώμα σας. 4. Γιατί τα χάπια δεν διορθώνουν το βασικό πρόβλημα. Επιτρέψτε μου να πω κάτι που μπορεί να σας εκπλήξει, ειδικά αν έχετε βασιστεί σε φάρμακα για να περάσετε τις οικείες στιγμές. Το ίδιο το πράγμα, στο οποίο πολλοί άνδρες στρέφονται για σιγουριά, μπορεί σιωπηλά να εκπαιδεύσει το σώμα να παραμένει αποσυνδεδεμένο. Όχι επειδή τα χάπια είναι κακά, όχι επειδή δεν λειτουργούν ποτέ, αλλά επειδή αντιμετωπίζουν τη ροή του αίματος, χωρίς να αντιμετωπίζουν τον λόγο για τον οποίο η ροή του αίματος σταμάτησε να ανταποκρίνεται αρχικά. Έχω παρακολουθήσει άνδρες να εναποθέτουν τεράστια ελπίδα σε ένα μικρό χάπι. Η ιεροτελεστία γίνεται οικία. Πάρε το χάπι. Περίμενε. Παρακολούθησε το σώμα. Έλπιζε ότι θα λειτουργήσει αυτή τη φορά. Και όταν το κάνει, η ανακούφιση είναι πραγματική αλλά σύντομη. Όταν δεν το κάνει, η απογοήτευση είναι βαθύτερη από πριν. Αυτό που πονάει περισσότερο δεν είναι η σωματική αποτυχία. Είναι το αίσθημα της εξάρτησης. Η αίσθηση ότι η αυτοπεποίθηση ζει τώρα σε ένα μπουκάλι αντί για μέσα σου. Εδώ είναι η άβολη αλήθεια. Τα φάρμακα μπορούν να εξαναγκάσουν αίμα στο ανδρικό μόριο, αλλά δεν μπορούν να πείσουν το νευρικό σύστημα ότι είναι ασφαλές. Και μετά τα 60, η ασφάλεια είναι ο καθοριστικός παράγοντας. Αν το νευρικό σύστημα παραμένει σε επιφυλακή, η στήση που δημιουργείται από τα φάρμακα συχνά αισθάνεται εύθραυστη, εξασθενεί γρήγορα. Αισθάνεται μηχανική. Μερικές φορές δεν εμφανίζεται καθόλου, ακόμη και με το χάπι, αφήνοντας τους άντρες μπερδεμένους και ντροπιασμένους. Αυτό δεν συμβαίνει επειδή το σώμα σας αντιστέκεται. Είναι επειδή το σώμα σας εξακολουθεί να ακούει το ίδιο μήνυμα που έχει μάθει εδώ και δεκαετίες. Μείνε σε εγρήγορση. Μείνε προστατευμένος. Μην κατεβάζεις την άμυνά σου. Ένα χάπι δεν αλλάζει αυτό το μήνυμα. Σε ορισμένες περιπτώσεις ενισχύει ακόμη και την πίεση. Οι άντρες αρχίζουν να σκέφτονται «Πήρα το χάπι, άρα πρέπει να λειτουργήσει». Αυτή η προσδοκία από μόνη της μπορεί να πυροδοτήσει άγχος, το οποίο απενεργοποιεί το νευρικό σύστημα γρηγορότερα από οτιδήποτε άλλο. Υπάρχει επίσης ένα σιωπηλό συναισθηματικό τίμημα για το οποίο λίγοι άντρες μιλούν. Η εξάρτηση από φάρμακα μπορεί να κάνει την οικειότητα να μοιάζει προγραμματισμένη αντί για αυθόρμητη. Μπορεί να σε βγάλει από τη στιγμή και να σε βάλει στο κεφάλι σου. Αντί για σύνδεση, υπάρχει υπολογισμός. Αντί για παρουσία, υπάρχει απόδοση. Με την πάροδο του χρόνου, αυτό διαβρώνει την ίδια την οικειότητα που οι άντρες προσπαθούν να διατηρήσουν. Έχω δει άντρες που υπέθεταν ότι η φαρμακευτική αγωγή ήταν η μόνη τους επιλογή να ανακτήσουν την αυτοπεποίθηση, μόλις κατάλαβαν αυτή τη διάκριση. Όταν σταμάτησαν να βλέπουν τα χάπια ως τη λύση και άρχισαν να τα βλέπουν ως μια προσωρινή βοήθεια. Στην καλύτερη περίπτωση, κάτι άλλαξε. Σταμάτησαν να πολεμούν το σώμα τους. Σταμάτησαν να μετρούν τον εαυτό τους με μια χημική απόκριση και για πρώτη φορά, εδώ και χρόνια, αισθάνθηκαν μια αίσθηση αυτονομίας να επιστρέφει. Αυτό δεν σημαίνει ότι η φαρμακευτική αγωγή δεν έχει θέση. Σημαίνει ότι δεν πρέπει ποτέ να είναι το θεμέλιο. Ένα θεμέλιο χτισμένο στη βία είναι ασταθές. Ένα θεμέλιο χτισμένο στη ρύθμιση του νευρικού συστήματος είναι ανθεκτικό. Όταν το σώμα αισθάνεται ήρεμο και ασφαλές, η ροή του αίματος ακολουθεί φυσικά, συχνά πιο αξιόπιστα από ό,τι θα μπορούσε να υποσχεθεί οποιοδήποτε χάπι. Και αυτή η συνειδητοποίηση ανοίγει την πόρτα στο πιο σημαντικό ερώτημα μέχρι τώρα. Αν τα χάπια δεν μπορούν να διδάξουν το σώμα να χαλαρώσει, τι μπορεί, ποια απλή φυσική μέθοδος σας επιτρέπει να μιλήσετε απευθείας στο νευρικό σύστημα και να αλλάξετε τον τρόπο που το σώμα σας ανταποκρίνεται, μερικές φορές σε λιγότερο από 1 λεπτό, χωρίς παρενέργειες ή εξάρτηση. 5. Η τεχνική των 60 δευτερολέπτων που ξαναχτίζει το σήμα. Αυτό που πρόκειται να σας πω μπορεί να φαίνεται σχεδόν πολύ απλό για να είναι αληθινό. Και γι' αυτό ακριβώς οι περισσότεροι άντρες το παραβλέπουν. Μετά από χρόνια που τους έλεγαν ότι οι στήσεις απαιτούν δύναμη, διέγερση ή φαρμακευτική αγωγή, η ιδέα ότι 60 δευτερόλεπτα θα μπορούσαν να αλλάξουν τον τρόπο που το σώμα σας ανταποκρίνεται, μοιάζει αδύνατη. Αλλά εδώ είναι το σοκ που οι περισσότεροι άνδρες δεν ακούνε ποτέ.
Ο ταχύτερος τρόπος για να αποκαταστήσετε την αξιοπιστία της στήσης μετά τα 60 δεν είναι προσθέτοντας περισσότερη προσπάθεια, αλλά αφαιρώντας την ένταση που το σώμα σας κρατούσε για δεκαετίες. Το σώμα σας άκουγε την αναπνοή σας όλη σας τη ζωή. Πολύ πριν από τις λέξεις, πολύ πριν από τη λογική, η αναπνοή ήταν ο τρόπος με τον οποίο το νευρικό σας σύστημα μάθαινε αν ήταν ασφαλές ή απειλούμενο. Η ρηχή, βιαστική αναπνοή σηματοδοτεί κίνδυνο. Η αργή, ελεγχόμενη αναπνοή σηματοδοτεί ασφάλεια. Και η ασφάλεια είναι η γλώσσα στην οποία ανταποκρίνονται οι στήσεις. Γι' αυτό τόσοι πολλοί άντρες περιγράφουν μια ξαφνική αλλαγή την πρώτη φορά που το κάνουν σωστά. Όχι ενθουσιασμό, όχι διέγερση ακόμα, αλλά μια βαθιά αίσθηση απελευθέρωσης. Οι ώμοι πέφτουν, το σαγόνι χαλαρώνει, το στήθος μαλακώνει, το σώμα σταματά να τεντώνεται. Εκείνη η στιγμή ηρεμίας δεν είναι τυχαία. Είναι το νευρικό σας σύστημα που λαμβάνει την άδεια να σταματήσει την επιφυλακή. Η ίδια η τεχνική είναι απλή, αλλά ο αντίκτυπός της είναι βαθύς. Εισπνέεται αργά από τη μύτη για 4 δευτερόλεπτα, επιτρέποντας τον αέρα να γεμίσει το στήθος και την κοιλιά σας. Κρατάτε αυτή την αναπνοή απαλά για 2 δευτερόλεπτα, χωρίς να πιέζετε, χωρίς να σφίγγετε. Έπειτα εκπνέετε από το στόμα για 8 ολόκληρα δευτερόλεπτα, αφήνοντας την αναπνοή να φύγει εντελώς από το σώμα σας. Αυτή η μακρά εκπνοή είναι εκεί όπου συμβαίνει η μαγεία. Ενεργοποιεί την οδό που λέει στο νευρικό σας σύστημα «Είσαι ασφαλής τώρα». Επαναλαμβάνετε αυτόν τον κύκλο 3 φορές, λιγότερο από 1 λεπτό. Και όμως μέσα σε αυτό το λεπτό το εσωτερικό περιβάλλον αρχίζει να αλλάζει. Η αρτηριακή πίεση μειώνεται, ο καρδιακός ρυθμός επιβραδύνεται, οι πιελικοί μύες αρχίζουν να χαλαρώνουν, η ροή του αίματος δεν περιορίζεται πλέον από την ένταση. Αυτό δεν είναι φαντασία. Είναι φυσιολογία που ανταποκρίνεται ακριβώς όπως σχεδιάστηκε. Έχω δει άνδρες να κάθονται απέναντί μου, σκεπτικοί, επιφυλακτικοί, συναισθηματικά κουρασμένοι. Συμφωνούν να το δοκιμάσουν απλώς επειδή αισθάνονται ότι δεν έχουν τίποτα άλλο να χάσουν. Και μετά από 60 δευτερόλεπτα με κοιτάζουν με έκπληξη στα μάτια τους. Περιγράφουν μια ζεστασιά που δεν είχαν νιώσει εδώ και χρόνια. Μια αίσθηση παρουσίας που επιστρέφει στο σώμα τους. Όχι μια στήση ακόμα, αλλά το θεμέλιο για μία. Και αυτό το θεμέλιο είναι τα πάντα. Αυτό που κάνει αυτή την τεχνική ισχυρή δεν είναι μόνο αυτό που δημιουργεί, αλλά αυτό που αποτρέπει. Σταματά τη σπήρα της υπερβολικής σκέψης. Διακόπτει το άγχος απόδοσης. Σε βγάζει από το κεφάλι σου και σε επαναφέρει στο σώμα σου. Αντί να ρωτάς, λειτουργεί ακόμα. Το σώμα σου αρχίζει να απαντά από μόνο του. Γι' αυτό ενθαρρύνω τους άνδρες να το χρησιμοποιούν πριν από την οικειότητα, όχι κατά τη διάρκεια του πανικού. Κάντε το πριν από τον ύπνο. Κάντε το πριν από το άγγιγμα. Κάντε το πριν οι προσδοκίες μπουν στο δωμάτιο. Αφήστε το σώμα σας να φτάσει πρώτο. Όταν έρχεται πρώτα η ηρεμία, η διέγερση ακολουθεί φυσικά. Αλλά η αναπνοή είναι μόνο μία πόρτα σε αυτό το σύστημα. Υπάρχει ένας άλλος δρόμος, πιο ήσυχος, ακόμη πιο διακριτικός, που σας επιτρέπει να ενισχύσετε αυτό το ηρεμιστικό σήμα μέσα από ένα μέρος που λίγοι άντρες θα υποψιάζονταν ποτέ. Και μόλις το μάθετε, θα καταλάβετε γιατί μερικοί άντρες αισθάνονται το σώμα τους να μαλακώνει σχεδόν αμέσως όταν το χρησιμοποιούν. 6. Η σύνδεση του αυτιού. Οι περισσότεροι άντρες δεν έμαθαν ποτέ. Αυτό που πρόκειται να μοιραστώ συχνά πιάνει τους άντρες εντελώς απροετοίμαστους, επειδή δεν μοιάζει με ιατρική και δεν μοιάζει με προσπάθεια. Στην πραγματικότητα φαίνεται σχεδόν ασήμαντο, και όμως γι' αυτό ακριβώς λειτουργεί. Μερικά από τα πιο ισχυρά σήματα στο ανθρώπινο σώμα προέρχονται από τα πιο ήσυχα μέρη. Ένα από αυτά τα μέρη είναι το αυτί σας. Για δεκαετίες, οι άνδρες διδάσκονταν να πιστεύουν ότι οι στήσεις ελέγχονται από τη μέση και κάτω. Εστιάστε εδώ. Διορθώστε αυτό. Διεγείρετε περισσότερο. Αλλά το σώμα δεν λειτουργεί σε απομονωμένα μέρη. Λειτουργεί μέσω της επικοινωνίας. Και μία από τις πιο άμεσες γραμμές επικοινωνίας με το νευρικό σας σύστημα περνά μέσα από ένα μέρος που πιθανότατα δεν έχετε θεωρήσει ποτέ ως μέρος της οικειότητας.
Κλάδοι του πνευμονογαστρικού νεύρου περνούν μέσα από συγκεκριμένες περιοχές του αυτιού. Αυτό σημαίνει ότι η ήπια διέγερση εκεί μπορεί να στείλει ένα ηρεμιστικό σήμα κατευθείαν στον εγκέφαλο, παρακάμπτοντας τη σκέψη, παρακάμπτοντας την προσπάθεια, παρακάμπτοντας το άγχος. Λέει στο σώμα με έναν πολύ άμεσο τρόπο ότι δεν χρειάζεται πλέον να παραμένει σε επιφυλακή. Έχω παρακολουθήσει άντρες να το ακούν αυτό για πρώτη φορά και να χαμογελούν ευγενικά, αβέβαιοι. Συχνά σκέφτονται «Γιατρέ, πώς θα μπορούσε κάτι τόσο απλό να έχει σημασία?» Αλλά όταν το δοκιμάζουν, η αντίδραση είναι διαφορετική. Οι ώμοι μαλακώνουν. Η αναπνοή βαθαίνει. Το πρόσωπο χαλαρώνει. Μια ανεπαίσθητη ζεστασιά αρχίζει να κινείται μέσα από το στήθος και κάτω στο κάτω μέρος του σώματος. Όχι ενθουσιασμός, όχι πίεση, απλώς μια σιωπηλή αίσθηση απελευθέρωσης. Η ίδια η τεχνική είναι ήπια από σχεδιασμό. Τοποθετείτε τον αντίχειρά σας ακριβώς πίσω από το αυτί, τον δείκτη σας στην μπροστινή πτυχή. Κινήστε αργά σε μικρούς κύκλους για μερικά δευτερόλεπτα προς τα εμπρός και μετά προς τα πίσω. Αναπνέετε φυσικά ενώ το κάνετε. Δεν υπάρχει βία, γιατί η βία θα ακύρωνε τον σκοπό. Πρόκειται για πρόσκληση, όχι για διαταγή. Αυτό που το κάνει τόσο ουσιαστικό για πολλούς άνδρες δεν είναι μόνο η σωματική απόκριση, αλλά και η συναισθηματική. Για πρώτη φορά εδώ και πολύ καιρό, το σώμα ανταποκρίνεται χωρίς να πιέζεται. Δεν υπάρχει μέτρηση, δεν υπάρχει παρακολούθηση, δεν υπάρχει αναμονή για να συμβεί κάτι. Το νευρικό σύστημα απλώς αρχίζει να ηρεμεί με τον τρόπο που έπρεπε. Θυμάμαι έναν άντρα στα τέλη των 60 του που το δοκίμασε σιωπηλά κατά τη διάρκεια μιας συνεδρίας. Μετά από 1 λεπτό σταμάτησε και με κοίταξε με δάκρυα στα μάτια. Είπε «Δεν είχα συνειδητοποιήσει πόσο τεταμένος ήμουν για τόσα πολλά χρόνια». Εκείνη η στιγμή δεν είχε καμία σχέση μόνο με τις στήσεις. Είχε να κάνει με το να αφήσει επιτέλους το σώμα να ξεκουραστεί. Αυτή η τεχνική λειτουργεί καλύτερα όταν συνδυάζεται με τη μέθοδο αναπνοής που μόλις μάθατε, αλλά λειτουργεί και από μόνη της. Μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε μετά από μια αγχωτική μέρα, πριν από την οικειότητα, ακόμη και ενώ κάθεστε μόνοι. Κάθε φορά που το κάνετε, ενισχύεται το ίδιο μήνυμα. Είσαι ασφαλής. Και όταν το σώμα πιστεύει πραγματικά αυτό το μήνυμα, κάτι άλλο αρχίζει να συμβαίνει. Αλλά υπάρχει ένας κίνδυνος εδώ. Ένα λάθος που πολλοί άνδρες κάνουν αμέσως, μόλις αρχίσουν να αισθάνονται το σώμα τους να ανταποκρίνεται ξανά. Και αν δεν καταλάβετε αυτό το επόμενο μέρος, μπορεί να αναιρέσει όλα όσα μόλις αρχίσατε να ξαναχτίζετε. 7. Το μεγαλύτερο λάθος που κάνουν οι άνδρες άνω των 60 στην κρεβατοκάμαρα. Εδώ είναι μια στιγμή που σπάει περισσότερη αυτοπεποίθηση από ό,τι οι περισσότεροι άνδρες θα παραδεχτούν ποτέ. Η στιγμή που το σώμα σας επιτέλους ανταποκρίνεται ξανά και αντί για ανακούφιση, ο φόβος εισβάλλει. Ο φόβος της απώλειάς της. Ο φόβος ότι δεν θα διαρκέσει. Ο φόβος ότι αυτή η ευκαιρία μπορεί να εξαφανιστεί αν δεν δράσετε αμέσως. Αυτός ο φόβος, περισσότερο από την ηλικία ή την υγεία, είναι αυτό που σαμποτάρει σιωπηλά τις στήσεις μετά τα 60. Το έχω δει να συμβαίνει αμέτρητες φορές. Ένας άντρας μου λέει «Γιατρέ, μπορώ να έχω στήσει ξανά τώρα, αλλά εξασθενεί τόσο γρήγορα». Και όταν επιβραδύνουμε τη συζήτηση, το μοτίβο γίνεται σαφές. Τη στιγμή που αισθάνεται μια στήση να επιστρέφει, το μυαλό του τρέχει, βιάζεται, σφίγγεται, κρατά την αναπνοή του. Αντιμετωπίζει τη στήση σαν ένα εύθραυστο βραβείο που πρέπει να χρησιμοποιηθεί πριν εξαφανιστεί. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή, το νευρικό σύστημα αισθάνεται επίγον και πίεση και κάνει αυτό για το οποίο εκπαιδεύτηκε. Απενεργοποιεί τα πάντα. Αυτό δεν συμβαίνει επειδή η στήση ήταν αδύναμη. Είναι επειδή η κατάσταση που τη δημιούργησε διακόπηκε. Μετά τα 60, οι στήσεις δεν είναι ένας διακόπτης που γυρίζεται. Είναι μια κατάσταση που διατηρείται. Και αυτή η κατάσταση απαιτεί υπομονή, απαλότητα και χρόνο. Όταν βιάζεστε, το σώμα σας ερμηνεύει αυτή την επίγουσα ανάγκη ως κίνδυνο. Τα αιμοφόρα αγκία σφίγγονται, οι πιελικοί μύες συσπώνται. Η ηρεμία που δουλέψατε τόσο σκληρά για να δημιουργήσετε εξαφανίζεται σε δευτερόλεπτα. Υπάρχει κάτι βαθιά συναισθηματικό σε αυτόν τον κύκλο. Οι άνδρες κατηγορούν τον εαυτό τους. Νιώθουν αμηχανία.
Αρχίζουν να φοβούνται την οικειότητα αντί να την απολαμβάνουν. Μερικοί αποφεύγουν εντελώς την εγκύτητα, όχι επειδή δεν τη θέλουν, αλλά επειδή έχουν κουραστεί από την απογοήτευση. Αυτή η σιωπηλή απόσυρση μπορεί να βλάψει τις σχέσεις και την αυτοεκτίμηση πολύ πέρα από την κρεβατοκάμαρα. Αυτό που πολλοί άντρες δεν συνειδητοποιούν είναι ότι αυτό το λάθος προέρχεται από το ότι νοιάζονται πάρα πολύ, όχι πολύ λίγο. Η επιθυμία να ευχαριστήσουν, ο φόβος της αποτυχίας, η ανάγκη να αποδείξουν ότι μπορούν ακόμα. Όλα αυτά είναι κατανοητά. Αλλά μετά τα 60, αυτά τα συναισθήματα πρέπει να διαχειρίζονται απαλά, αλλιώς θα υπερνικήσουν την ικανότητα του σώματος να ανταποκριθεί. Συχνά χρησιμοποιώ μια απλή αναλογία. Φανταστείτε να βάζετε μπροστά έναν κινητήρα που δεν έχει χρησιμοποιηθεί για χρόνια. Αν τον μαρσάρετε δυνατά τη στιγμή που παίρνει μπρος, σβήνει. Αλλά αν τον αφήσετε να ζεσταθεί αργά, λειτουργεί ομαλά και αξιόπιστα. Το σώμα σας λειτουργεί με τον ίδιο τρόπο τώρα. Χρειάζεται χρόνο για να εγκατασταθεί στη διέγερση. Χρειάζεται διαβεβαίωση, όχι πίεση. Γι' αυτό τα προκαταρκτικά δεν είναι πλέον προαιρετικά. Είναι απαραίτητα. Αργό άγγιγμα, βαθιά αναπνοή, παραμονή στην παρούσα στιγμή αντί να παρακολουθείτε τον εαυτό σας. Όταν οι άντρες μαθαίνουν να μένουν στη στιγμή αντί να βιάζονται προς ένα αποτέλεσμα, οι στήσεις όχι μόνο διαρκούν περισσότερο, αλλά αισθάνονται πιο φυσικές και πιο ικανοποιητικές. Η πιο ισχυρή αλλαγή συμβαίνει όταν σταματάτε να αντιμετωπίζετε τη στήση ως τον στόχο και αρχίζετε να αντιμετωπίζετε την ήρεμη σύνδεση ως τον στόχο. Η στήση ακολουθεί από μόνη της. Όταν οι άντρες το καταλαβαίνουν πραγματικά αυτό, κάτι μαλακώνει μέσα τους. Σταματούν να πολεμούν τον χρόνο, σταματούν να πολεμούν τον εαυτό τους. Και μόλις αποφευχθεί αυτό το λάθος, ένα νέο ερώτημα ανοίγει την πόρτα σε μια διαρκή αλλαγή. Αν η ηρεμία, η υπομονή και η συνέπεια είναι αυτά που προστατεύουν τις στήσεις μετά τα 60, ποιες καθημερινές συνήθειες μπορούν να ενισχύσουν αυτή την απόκριση ώστε να γίνει ξανά αξιόπιστη, όχι μόνο στην κρεβατοκάμαρα, αλλά σε ολόκληρη τη ζωή σας. 8 καθημερινές συνήθειες που ξαναχτίζουν την αυτοπεποίθηση και την αξιοπιστία. Εδώ είναι το σοκ που οι περισσότεροι άντρες δεν περιμένουν ποτέ σε αυτό το στάδιο της ζωής. Οι στήσεις μετά τα 60 δεν ξαναχτίζονται στην κρεβατοκάμαρα. Ξαναχτίζονται σιωπηλά κατά τη διάρκεια συνηθισμένων στιγμών μέσα από τις συνήθειες που επαναλαμβάνετε κάθε μέρα. Αυτό που συμβαίνει τη νύχτα είναι μόνο μια αντανάκλαση αυτού που το σώμα σας έχει εξασκήσει όλο αυτό το διάστημα. Πολλοί άντρες πιστεύουν ότι η οικειότητα αποτυγχάνει ξαφνικά, αλλά στην πραγματικότητα το νευρικό σύστημα διαμορφώνεται ώρα με την ώρα. Μεγάλες περίοδοι καθίσματος, ρηχή αναπνοή, κακός ύπνος, συνεχής ψυχική πίεση. Με την πάροδο του χρόνου, αυτά τα μοτίβα διδάσκουν το σώμα να παραμένει σε επιφυλακή και ένα σώμα σε επιφυλακή δεν μπορεί να ανταποκριθεί ελεύθερα, ανεξάρτητα από το πόσο το θέλετε. Τα καλά νέα είναι ότι αυτή η διαδικασία λειτουργεί και προς τις δύο κατευθύνσεις. Όπως το άγχος εκπαίδευσε το σώμα σας να σφίγγεται, οι απλές καθημερινές συνήθειες μπορούν να το εκπαιδεύσουν ξανά να ανοίγει. Αυτό δεν αφορά την ακραία πειθαρχία ή τις δραματικές αλλαγές στον τρόπο ζωής. Αφορά τη συνέπεια. Μικρά σήματα που επαναλαμβάνονται αρκετά συχνά ώστε το νευρικό σύστημα να αρχίσει να τα εμπιστεύεται. Η προπόνηση δύναμης, ακόμη και 2 φορές την εβδομάδα, στέλνει ένα ισχυρό μήνυμα στο σώμα σας ότι είστε ακόμα ικανοί και ανθεκτικοί. Βελτιώνει την ευαισθησία στις ορμόνες και αποκαθιστά μια αίσθηση σωματικής αυτοπεποίθησης που ξεπερνά κατά πολύ τους μύες. Η ήπια καρδιαγγειακή κίνηση, όπως το περπάτημα ή το κολύμπι, βελτιώνει την κυκλοφορία όχι μόνο στην καρδιά αλλά σε ολόκληρο το αγκιακό σύστημα, συμπεριλαμβανομένου του ανδρικού μορίου. Αυτές οι κινήσεις λένε στο σώμα ότι μπορεί να κινήσει το αίμα με ασφάλεια και αποτελεσματικότητα. Ξανά, ο ύπνος είναι ένας άλλος σιωπηλός ακρογωνιαίος λίθος. Όταν ο ύπνος είναι σύντομος ή διακεκομένος, το νευρικό σύστημα δεν επαναφέρεται ποτέ πλήρως. Οι ορμόνες παραμένουν ανισόρροπες. Οι ορμόνες του στρες παραμένουν αυξημένες. Η ηρεμία δεν επιστρέφει ποτέ πλήρως. Ο ξεκούραστος ύπνος νύχτα με τη νύχτα κάνει περισσότερα για την αποκατάσταση της σεξουαλικής αξιοπιστίας
από ότι οι περισσότεροι άνδρες συνειδητοποιούν. Έπειτα υπάρχει το ίδιο το άγχος. Για δεκαετίες, πολλοί άνδρες έχουν φέρει την ευθύνη χωρίς παύση. Το να μάθουν να θέτουν όρια, να επιβραδύνουν, να λένε όχι όταν είναι απαραίτητο, δεν είναι αδυναμία. Είναι ρύθμιση. Λέει στο νευρικό σύστημα ότι η συνεχής επαγρύπνηση δεν απαιτείται πλέον. Και τέλος, υπάρχει η αναπνοή. Λίγες αργές, σκόπιμες αναπνοές το πρωί και ξανά το βράδυ υπενθυμίζουν στο σώμα σας ότι είναι ασφαλές να χαλαρώσει. Αυτές οι στιγμές μπορεί να φαίνονται ασήμαντες, αλλά για το νευρικό σύστημα είναι βαθιά ουσιαστικές. Είναι υπενθυμίσεις ότι η προστασία δεν είναι πλέον η προεπιλεγμένη κατάσταση. Αυτό που κάνει αυτές τις συνήθειες ισχυρές δεν είναι κάποια μεμονωμένη δράση, είναι η συσσόρευση. Με την πάροδο του χρόνου, το σώμα αρχίζει να ανταποκρίνεται διαφορετικά. Οι στήσεις αισθάνονται πιο αξιόπιστες. Η αυτοπεποίθηση επιστρέφει σιωπηλά. Η οικειότητα σταματά να αισθάνεται εύθραυστη. Οι άντρες συχνά μου λένε ότι δεν συνειδητοποίησαν πόση ένταση κουβαλούσαν μέχρι που έφυγε. Νόμιζαν ότι η γύρανσή τους είχε πάρει κάτι. Στην πραγματικότητα, τους είχε ζητήσει μόνο να ζήσουν διαφορετικά. Και όταν αυτές οι καθημερινές συνήθειες είναι στη θέση τους, συμβαίνει κάτι ακόμα πιο σημαντικό. Σταματάτε να μετράτε τον εαυτό σας με την απόδοση και αρχίζετε να επανασυνδέεστε με αυτό που είστε. Αυτή η συνειδητοποίηση μας οδηγεί στο τελικό μήνυμα που θέλω να ακούσετε, γιατί μπορεί να είναι το πιο σημαντικό από όλα. 9. Συμπέρασμα. Το σώμα σας δεν είναι χαλασμένο και η ιστορία σας δεν έχει τελειώσει. Κύριοι, αν κρατήσετε μόνο ένα μήνυμα από όλα όσα συζητήσαμε, ας είναι αυτό. Το σώμα σας δεν σας πρόδωσε. Προσαρμόστηκε. Σας προστάτευσε. Και τώρα περιμένει να το ακούσετε διαφορετικά. Για πάρα πολύ καιρό, στους άνδρες άνω των 60 έλεγαν ότι οι εξασθενημένες στήσεις είναι απλώς κάηγια του γύρατος. Αυτή η πεποίθηση έχει προκαλέσει περισσότερη ζημιά από ό,τι θα μπορούσε ποτέ οποιαδήποτε σωματική αλλαγή, επειδή έπεισε καλούς άνδρες να σταματήσουν να πιστεύουν στο ίδιο τους το σώμα. Αυτό που μάθατε εδώ δεν είναι ένα κόλπο, δεν είναι μια συντόμευση. Είναι μια κατανόηση. Τώρα ξέρετε ότι οι στήσεις μετά τα 60 δεν αφορούν τον εξαναγκασμό του αίματος, το κυνήγι των ορμονών ή την απόδειξη οτιδήποτε σε οποιονδήποτε. Αφορούν την ασφάλεια, την ηρεμία και τη ρύθμιση. Αφορούν την ομιλία στο νευρικό σας σύστημα σε μια γλώσσα που καταλαβαίνει, αντί να του φωνάζετε με πίεση και φόβο. Είδατε πώς το σώμα απενεργοποιείται όταν αισθάνεται βιασύνη ή κρίση και πώς ανοίγει όταν αισθάνεται ασφαλές. Μάθατε ότι ένα νεύρο ελέγχει σιωπηλά αυτόν τον διακόπτη και ότι απλές ενέργειες όπως η αναπνοή, η ήπια διέγερση, η υπομονή και οι καθημερινές συνήθειες μπορούν να αποκαταστήσουν αυτό που πολλοί άντρες νόμιζαν ότι είχε χαθεί για πάντα. Τίποτα από αυτά δεν απαιτεί να γίνετε κάποιος νέος. Απλώς σας ζητά να σταματήσετε να πολεμάτε αυτό που ήδη είστε. Υπάρχει μια βαθιά ανακούφιση που έρχεται όταν οι άντρες το συνειδητοποιούν αυτό. Ανακούφιση από την ντροπή. Ανακούφιση από την αυτομομφή. Ανακούφιση από την πεποίθηση ότι η οικειότητα είναι κάτι από το οποίο γερνούν. Έχω παρακολουθήσει άντρες να κάθονται πιο όρθιοι, να αναπνέουν βαθύτερα και να επανασυνδέονται με μέρη του εαυτού τους που είχαν σιωπηλά τρινήσει. Όχι επειδή έγιναν νεότεροι, αλλά επειδή έγιναν πιο ευγενικοί με το ίδιο τους το σώμα. Δεν είστε αργά. Δεν είστε πίσω. Και σίγουρα δεν είστε μόνοι. Εκατομμύρια άντρες της ηλικίας σας φέρουν τις ίδιες σιωπηλές αμφιβολίες, τις ίδιες απογοητεύσεις, τους ίδιους ανίποτους φόβους. Η διαφορά δεν είναι στο ποιανού το σώμα λειτουργεί και ποιανού όχι. Η διαφορά είναι ποιος μαθαίνει την αλήθεια και ποιος συνεχίζει να υποφέρει σιωπηλά. Αν επιλέξετε να κάνετε ένα μικρό βήμα απόψε, είτε είναι 60 δευτερόλεπτα αναπνοής, επιβράδυνσης αντί για βιασύνη, ή απλώς αφήνοντας την παρόρμηση να εξαναγκάσετε, αλλάζετε ήδη την κατεύθυνση της ιστορίας σας. Η αλλαγή δεν έρχεται ως μια δραματική στιγμή. Έρχεται σιωπηλά μέσω της συνέπειας, μέσω της κατανόησης και μέσω της συμπόνιας προς τον εαυτό σας. Η αξία σας ως άντρας δεν μετρήθηκε ποτέ με την απόδοση. Μετριόταν πάντα με την παρουσία, τη σύνδεση και την αυτοπεποίθηση.
Αυτές οι ιδιότητες δεν εξασθενούν με την ηλικία. Βαθαίνουν όταν τους το επιτρέπετε. Οπότε θυμηθείτε το αυτό καθώς προχωράτε. Το σώμα σας δεν είναι χαλασμένο. Το νευρικό σας σύστημα ακούει και όταν επιλέγετε την ηρεμία έναντι της πίεσης, την υπομονή έναντι του φόβου και την κατανόηση έναντι της βίας, δίνετε στο σώμα σας την άδεια να ανταποκριθεί ξανά. Οι καλύτερες μέρες σας στην οικειότητα, την αυτοπεποίθηση και τη σύνδεση δεν είναι πίσω σας. Σας περιμένουν να τις συναντήσετε διαφορετικά. Και αυτή η επιλογή, ξεκινώντας από τώρα, είναι εξ ολοκλήρου δική σας. Πριν φύγετε, θέλω να σας ζητήσω μια μικρή χάρη που πραγματικά βοηθά αυτό το μήνυμα να φτάσει στους άνδρες που το χρειάζονται περισσότερο. Αν αυτό το βίντεο σας μίλησε, αφιερώστε μια στιγμή για να κάνετε like, ώστε περισσότεροι άνδρες άνω των 60 να μπορούν να βρουν καθοδήγηση σαν αυτή χωρίς ντροπή, σύγχυση. Μοιραστείτε το με έναν φίλο, έναν αδελφό ή κάποιον που νοιάζεστε και μπορεί να παλεύει σιωπηλά. Και στα σχόλια, ενημερώστε με από πού παρακολουθείτε και ποιο μέρος αυτού του μηνύματος σας άγγιξε περισσότερο. Τα λόγια σας έχουν σημασία και βοηθούν στη διαμόρφωση μελλοντικών βίντεο που γίνονται μόνο για εσάς. Αν θέλετε να υποστηρίξετε περαιτέρω αυτό το κανάλι, η δωρεά σας βοηθά να διατηρηθεί αυτή η εκπαίδευση δωρεάν, ειλικρινής και προσβάσιμη σε άνδρες που δεν ξέρουν πού αλλού να στραφούν. Κάθε like, κοινοποίηση, σχόλιο και συνεισφορά βοηθά στη δημιουργία μιας κοινότητας όπου οι άνδρες μπορούν να μάθουν, να θεραπευτούν και να προχωρήσουν μαζί.